Και να υποδεχτούμε σε αυτό το σημείο τον κύριο Μπορούσα, κύριο Δημήτρη Μπορούσα, ο οποίος είναι χειρουργός ανδρολόγος. Ναι, ουρολόγος ανδρολόγος. Ωραία. Καλημέρα, να συζητήσουμε ένα θέμα που απασχολεί και τα ζευγάρια, θα έλεγα, κυρίως τους άντρες. Μια διορθωτική επέμβαση. Να μας μιλήσετε εσείς καλύτερα. Καλά, το είπατε, και διορθωτική επέμβαση, γιατί ουσιαστικά απευθύνεται σε άτομα τα οποία δεν έχουν πραγματικό πρόβλημα, δηλαδή δεν είναι ασθενείς. Είναι κάποιοι που ενδιαφέρονται λίγο περισσότερο για την εικόνα τους. Ένα μεγάλο κομμάτι από αυτούς είναι αυτοί που ασχολούνται γενικά με το male aesthetic, δηλαδή και με άλλες επεμβάσεις αισθητικές. Και είναι το μεγαλύτερο ποσοστό, αυτοί που κάνουν αυτή την επέμβαση, το μεγαλύτερο ποσοστό είναι για λόγους αισθητικούς και μόνο. Κύριε Μπορούσα, να σας ρωτήσω κάτι. Είναι ένα θέμα ταμπού αυτό, γιατί τα τελευταία χρόνια οι άντρες είναι λίγο πιο απελευθερωμένοι ως προς αυτό. Δηλαδή, παλιότερα θεωρώ ότι πολύ δύσκολο κάποιος ερχόταν και σας ζητούσε μια τέτοια επέμβαση. Τώρα, τι άλλαξε και οι άντρες είναι πιο ανοιχτοί ως προς αυτό το θέμα? Ναι. Γενικά έχουν αλλάξει πολλά πράγματα στις συμπεριφορές μεταξύ των δύο φύλων. Οι άντρες είναι λίγο πιο νάρκissοι, ασχολούνται πιο πολύ με την αισθητική τους, ασχολούνται πιο πολύ με τον εαυτό τους, με την εικόνα τους. Και γενικότερα το βλέπουμε αυτό και στον τρόπο με τον οποίο μας έρχονται οι ασθενείς. Παλαιότερα ήταν σχεδόν ανύπαρκτη η σύσταση από κάποιον ασθενή μας σε κάποιον άλλον. Όπως ίσως και τα πρώτα χρόνια όταν στις γυναίκες που κάνανε μαστό. Ναι. Μετά από λίγο διάστημα, δηλαδή το τελευταίο χρόνο, υπάρχουν πλέον συστάσεις από ασθενείς για την επέμβαση που έχουν κάνει. Εξαρτάται και τι έχει κάνει ο καθένας. Δηλαδή, κάποιος που έχει ένα καλό αποτέλεσμα και το χαίρεται, πολύ πιο εύκολα το διαδίδει. Κάποιος που έχει λίγο μια τύχη. Όμως είναι, τουλάχιστον στην ελληνική κοινωνία, είναι ένα θέμα ταμπού η επιμήκυνση. Περιμένετε, παιδιά. Είναι νέα ειδικότητα αυτή. Ο χειρούργος ανδρολόγος. Με τι άλλο, είναι χειρουργός ουρολόγος. Με όλη την ουρολογία, με όλα τα γεννητικά όργανα, τα νεφρά, την κοίηση, τον προστάτη. Απλώς είναι εξειδίκευση η ανδρολογία. Η επανορθωτική χειρουργική γεννητικών οργάνων ουρήθρας είναι μια υποειδικότητα, εξειδίκευση. Να ρωτήσω κάτι. Οι γυναίκες που μπορούν να υποβληθούν σε μια πλαστική στήθους, για παράδειγμα, μπορεί να έχουν κάποιο πρόβλημα. Δηλαδή, είτε να έχουν κάνει μαστεκτομή, είτε για λόγους αισθητικούς. Ένας άντρας που μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία, το κάνει καθαρά για αισθητικούς λόγους ή το κάνει για... Δεν ξέρω τι να πω, για λειτουργικούς. Καταρχήν μιλάμε για αυξητική φαλοπλαστική, γιατί η φαλοπλαστική θα μπορούσαμε στη λέξη φαλοπλαστική περιλαμβάνουμε και τις επεμβάσεις που γίνονται σε πραγματικούς ασθενείς που έχουν προβλήματα, όπως είπατε, μετά από καρκίνο του πέους, μετά από ή σε κάποιους που θέλουν αλλαγή φύλου. Τότε είναι κάπως διαφορετικό, είναι άλλου είδους επέμβαση. Μιλάμε για αυξητική πέους, για αυξητική φαλοπλαστική, η οποία είναι σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό αισθητική επέμβαση. Το πραγματικό πρόβλημα που χαρακτηρίζεται ως μικρό πέος, δηλαδή ένα πέος σε στήση 7-8 εκατοστά, είναι πολύ σπάνιο. Και συνήθως υπάρχουν και άλλα ψυχολογικά προβλήματα που αυτό φέρνει μαζί του. Το φυσιολογικό μέγεθος δηλαδή στον άντρα πόσο είναι? Σε χάλαση λέμε ως φυσιολογικό μέγεθος ένα πέος από 7 έως 10 εκατοστά σε χάλαση, από 11 έως 15 σε στήση. Και υπάρχουν και κάποιοι μέσοι όροι που γίνονται με στατιστικές μεθόδους που είναι λίγο αμφίβολες. Περίπου ας πούμε είναι 13 κάτι το μέσος όρος. Του Έλληνα. Ναι, του Έλληνα. Γιατί το διευκρινίζεις? Γιατί υπάρχουν σε διάφορα κράτη, διάφορα... Βέβαια σας λέω και πάλι, όλα αυτά υπάρχει μια επιφύλαξη στον τρόπο στατιστικής μεθόδου. Δεν ξέρουμε πού να μετρήσουμε. Ποια χώρα στατιστικά έχει την πρωτιά στις περισσότερες φαλοπλαστικές επεμβάσεις? Στις περισσότερες φαλοπλαστικές. Υπάρχει καταρχήν μια πρόσφατη δημοσίευση που αναφέρει τη Γερμανία, αλλά εκεί λιγάκι αφορά σε φαλοπλαστικές οι οποίες κυρίως γίνονται από πλαστικούς χειρουργούς και έχουν να κάνουν με ουσιαστικά διορθώσεις. Είναι επεμβάσεις οι οποίες σχετίζονται με προσθετική λίπους, με ιαλουρονικό οξύ, κάνουν lipofilling, δηλαδή μικρότερες επεμβάσεις, minimal, οι οποίες έχουν και την λογική της επανάληψης
σε κάποια άλλη δεν είναι κατάσταση. Ειδικά με το λίπος και αυτού του τύπου, αυτή η μέθοδοι, δεν έχουν ακριβώς τα αποτελέσματα τα μόνιμα που έχουν οι χειρουργικές μέθοδοι. Το λίπος δεν απορροφάται? Ναι, ένα μεγάλο ποσοστό, τουλάχιστον το 80%. Και εκτός αυτού, αυτό θα ήταν δεν είναι τόσο μεγάλο πρόβλημα, με την έννοια ότι μπορεί να ξαναβάλει ίσως, επειδή είναι εύκολη η προσέγγιση. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι πολλές φορές μεταναστεύει κιόλας. Δηλαδή παίρνει μορφές οι οποίες δεν είναι συμμετρικές, δεν είναι ωραίες, σαν σχήμα. Γιατρέ, να σας ρωτήσω κάτι. Αν κάποιος προβεί σε αυτή την υφαλοπλαστική επέμβαση που λέτε, η λειτουργία του σαν μετά είναι ίδια? Καμία από τις επεμβάσεις ή τις προσεγγίσεις που αφορούν σε αυξητική πέους δεν έχει να κάνει με το αισθητικό μηχανισμό. Είναι όλα εκτός του αισθητικού μηχανισμού, είναι κάτω από το δέρμα του πέους, στο χιτώνα που λέγεται δαρτός. Ακόμα και η προσέγγιση που κάνουμε εμείς τα τελευταία χρόνια, που είναι με τα βλαστικά κύτταρα και τα scaffold, αφορά τις στιβάδες που βρίσκονται κάτω από το δέρμα. Άρα και παιδιά μπορεί να κάνει τα κανονικά. Καμία σχέση, βέβαια. Πρακτικά, όταν κάποιος θέλει να κάνει επιμήκυνση, δηλαδή πότε μπαίνει, πόσες μέρες μένει μέσα, πόσο διαρκεί και η αποθεραπεία, πόσο καιρό παίρνει, είναι επίπονη προσπάθεια. Και πόσες ώρες είναι το χειρουργείο, εγώ έχω να ξεχωρίσουμε λίγο τις προσεγγίσεις. Έτσι. Ναι. Όσον αφορά την προσθετική λίπους ή αλουρονικού, που είναι πιο αισθητικές επεμβάσεις, μπορεί να γίνει και στο ιατρείο, αν είναι μια μικρή προσθετική, με τοπική. Και τι... Σε ένα οργανωμένο βέβαια. Ναι, όσον αφορά την επέμβαση της αυξητικής του πέους με τα βλαστικά κύτταρα, που είναι και η gold standard μέθοδο για μένα και προσφέρει το πιο συμμετρικό αποτέλεσμα, είναι μια επέμβαση η οποία κρατάει περίπου 1,5 ώρα. Ο ασθενής μένει μόνο ένα βράδυ στην κλινική, περισσότερο για την επίδεση που έχουμε, για την ελέγχουμε, μην την έχουμε πιέσει πολύ. Μένει για 4 ημέρες με την επίδεση και μετά αφαιρεί την επίδεση, βέβαια έτοιμος για τις δραστηριότητες του όλες πλην σεξ. Πότε ξεκινάει? Μετά από πόσο καιρό μπορεί να στη συγκεκριμένη επέμβαση το σεξ είναι μετά από 3 μήνες. Γιατί είναι η φιλοσοφία τέτοια. Όλα τα προβλήματα Μεγάλο διάστημα. Ναι, όλα τα προβλήματα που είχαμε προσπαθώντας να βάλουμε κάποιο υλικό κάτω από το δέρμα ήταν το να σταθεροποιήσουμε εκεί το υλικό και να μείνει, ώστε να έχουμε ένα συμμετρικό αποτέλεσμα και να αναπτυχθεί. Ακόμα και τα βλαστικά κύτταρα που λέμε, αν κάποιος τα βάλει απλώς έτσι, το πέος είναι ευκίνητο όργανο. Δεν είναι ένα όργανο όπως σταθερό. Άρα πολύ εύκολα καταστρέφεται το αποτέλεσμά μας, αν δεν έχουμε μια σκαλωσιά. Γι' αυτό και το υλικό που χρησιμοποιούμε λέγεται scaffold, σκαλωσιά δηλαδή, και είναι υλικό απορροφήσιμο από τον οργανισμό. Είναι το ίδιο με το ράμα που χρησιμοποιούμε σε όλες τις επεμβάσεις από αρχαιοτά των χρόνων. Το Viking. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Άντρες γυναίκες στην μεταξύ, από την εμπειρία σας, τι σας λένε, μετά οι άντρες νιώθουν αυτοπεποίθηση, χαίρονται, είναι ικανοποιημένοι? Και βέβαια. Είναι μια 100% επιτυχημένη επέμβαση. Πολλοί ζητάνε θαύματα και πολλοί από αυτούς. Ξέρω εγώ, τα 13 το διπλασιάσεις. Και μάλιστα πολλοί από αυτούς, εάν κάνεις το λάθος και υποσχεθείς θαύματα, έχεις και ένα κακό αποτέλεσμα όσον αφορά την ικανοποίηση. Δηλαδή δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση ένας άνθρωπος που θέλει ένα διπλάσιο πέος να είναι ευχαριστημένος από την επέμβαση. Είναι συγκεκριμένα τα μήκη που μπορεί να δώσει, το πάχος που μπορεί να δώσει και εξαρτάται και με την κατάσταση του ενδιαφερόμενου. Εάν εξαιρέσουμε κάποιες ιδιαιτερότητες που έχουν να κάνουν με θαμμένο πέος, που ξεθάβεται ή με λίπος στην περιοχή του εφηβαίου που ξεθάβεται, ο μέσος όρος είναι περίπου 3,5 εκατοστά σε μήκος, από 2,5 έως 4,5, αλλά στατιστικά ο μέσος όρος γύρω στο 3,5, και στην περιφέρεια πάλι γύρω στο 3,2 είναι ο μέσος όρος περιφέρεια. Στο πέος. Αυτό που δεν αλλάζει πολύ και θα πρέπει να το τονίσουμε, γιατί δεν το τονίζουν αρκετά στους ασθενείς, είναι ότι το μήκος στη στήση δεν είναι το ίδιο που κερδίζεις με το μήκος στη χάλαση. Το μήκος στη στήση, ο μέσος όρος είναι 0,65. Αλήθεια. Γιατί αυτό που κάνουμε δεν παίρνουμε το πέος και το αλλάζουμε, το κινητοποιούμε ουσιαστικά, δηλαδή το βγάζουμε προς τα έξω. Στη στήση ένα μεγάλο ποσοστό βγαίνει. Είναι λοιπόν κυρίως μια επέμβαση η οποία έχει να κάνει με εικόνα. Και με ψυχολογία. Και με ψυχολογία. Όσον αφορά την πάχυνση, έχει να κάνει ίσως και με την ικανοποίηση συντρόφου.
Αλλά γενικότερα, όπως ξέρουμε, αυτό είναι το τελευταίο τουλάχιστον. Αυτό διαπιστώνουμε που είναι ο λόγος για τον οποίο κάνει κανείς μια επέμβαση. Ένα ήδη αυξημένο πέος μπορεί αργότερα Ναι, με τη συγκεκριμένη μέθοδο, με τα βλαστικά κύτταρα, σε 3 μήνες έχουμε απορρόφηση του καλουπιού, του σκάφολτ. Σε 6 μήνες έχουμε επιβεβαιωμένα με ιστολογικές καινούριο ιστό ίδιον με το δαρτό, δηλαδή με το ιστό που έχει το δέρμα, και μπορεί κανείς μετά τους 6 μήνες να ξαναβάλει. Δηλαδή ρώτησες αν κάποιος έχει υποβληθεί μια φορά, θα κάνει δεύτερο. Μπορεί να ξαναβάλει μετά από 6 μήνες όμως τουλάχιστον. Πόσες φορές δηλαδή μπορεί Για να καταλάβετε, η τεχνική με την οποία μπαίνει είναι μια τεχνική με την οποία κάνουμε ουσιαστικά αποκάλυψη του πέους, degloving δηλαδή του δέρματος, και βάζουμε το υλικό αυτό. Όταν το πρωτοκάνουμε, αυτό το δέρμα που κατεβάζουμε είναι πολύ λεπτό. Σκεφτείτε, ας πούμε, ένα απλό σεντόνι, ας πούμε. Μετά την επέμβαση, εάν έρθει κάποιος να κάνει ξανά, αυτό το πράγμα έχει γίνει παχύ. Δηλαδή, ουσιαστικά αυτό που παχαίνει είναι η στιβάδα κάτω από το δέρμα. Γιατρέ, εγώ θα το πω πιο απλά. Πείτε. 0,35 και 0,35 και 0,35. Μας μισό μέτρο. Όχι. Το μήκος δεν αλλάζει. Όταν ξαναβάλεις υλικό, ουσιαστικά παχαίνεις το πέος περισσότερο. Να κάνω εγώ μια σοβαρή ερώτηση. Μισό λεπτό. Εγώ θέλω να δω ποιες ηλικίες ανδρών πηγαίνουν και επισκέπτονται να κάνουν αυτό το πράγμα, αυτή την επέμβαση. Όλες οι ηλικίες. Παλαιότερα ξεκινήσαμε. Ποιος απασχολεί? Οπωσδήποτε ενήλικας, και μάλιστα και κυρίως περίπου στην ηλικία που είναι φοιτητές ή που ασχολούνται με έναν αθλητισμό. Πότε έχει στήσει? Και έρχονται με τους συντρόφους τους ή έρχονται μόνοι τους? Συνήθως μόνοι τους. Οι σύντροφοι έρχονται συχνά σε αποτυχημένες πρώην επεμβάσεις που έχει ταλαιπωρηθεί, δηλαδή που είναι ένα άσχημο πέος μετά από λίπος ή από κάποιες κακοτεχνίες, όπου πλέον έχει γίνει οικογενειακό το πρόβλημα και έρχονται προσπαθώντας να τον προφυλάξουν από μια πάλι τρέλα. Δηλαδή ψάχνουν να βρουν πλέον κάτι να κάνει που να μην είναι. Γιατί αυτό δεν είναι και εύκολο πράγμα να το μεταφέρεις η σύντροφό σου ή να το πεις. Γιατί ξέρετε, μέσα μας δεν το κάνεις κατά βάση για τη σύντροφο. Εμείς οι άντρες το κάνεις για την εικόνα σου. Για το οφαλό σας σύμβολο συμβολίζει πολλά πράγματα. Δηλαδή το να έχει ένα πέος που το θαυμάζει ο άλλος το ίδιο το πέος είναι πολύ σημαντικό για την προσωπικότητά του. Όπως η γυναίκα το στήθος της, για παράδειγμα. Εσείς το ξέρετε που είστε άντρες. Ένας άντρας μπορεί να καταλάβει αν μια γυναίκα, για παράδειγμα, έχει βάλει στήθος, προσθετική, έχει κάνει προσθετική στήθους. Αντίστοιχα, η γυναίκα μπορεί να καταλάβει αυτό στον άντρα. Το πρώτο διάστημα, δηλαδή όσον αφορά αν έχει κάνει με λίπος, αν έχει κάνει με λίπος ή προσθήκη κάποιου άλλου υλικού που έχει αλλοιώσει τη μορφή και το σχήμα, μπορεί να το καταλάβει λόγω του αλλοιωμένου σχήματος. Μπορεί να έχει κάνει εισβόλους, κοκκιώματα. Όσον αφορά την επέμβαση με το σκάφο και τα βλαστικά κύτταρα, έχει απόλυτα συμμετρικό αποτέλεσμα. Μετά από τους 3 μήνες δεν μπορεί να το καταλάβει. Πριν όμως το καταλαβαίνει. Και γι' αυτό λέμε ότι αν είναι μόνιμη σχέση, μπορεί να το γνωστοποιήσει. Δηλαδή μετά από τον 1 μήνα μπορεί να υπάρχει εκτόνωση, ξέρω, κάποια συμμετοχή, ένα είδος σεξουαλικής πράξης. Αλλά όταν δεν υπάρχει μόνιμη σχέση, προκειμένου να μην προδοθεί και να προσέχουμε και την επέμβαση, του συνιστούμε μετά στους 3 μήνες. Να ρωτήσω κάτι, επειδή έχω διαβάσει πάρα πολλά από το εξωτερικό δελτίο με ατυχήματα που συμβαίνουν κατά τη διάρκεια του σεξ, για σπασίματα, για τραμπουλίγματα κτλ. Αυτά ισχύουν ή είναι. Κατάγματα. Γιατί δεν υπάρχει ωστό, υπάρχει. Δεν υπάρχει ωστό, αλλά ένα. Δεν μπορεί να σπάσει δηλαδή. Ένα μπαλόνι φουσκωμένο πάρα πολύ μπορεί να σπάσει. Όπως ας πούμε στα φουσκωτά. Μπορεί να σκιστεί, να σπάσει από μια κίνηση. Άρα συμβαίνει αυτό. Βέβαια. Τι το κάνει πιο δυνατό για να μην σπάει? Είναι θέμα φύσης. Αυτό μπορεί να συμβεί γενικότερα ή σε ανθρώπους που έχουν κάνει την επέμβαση? Καμία σχέση. Η επέμβαση δεν ήταν τυχαίο το ερώτημα. Αντίθετα, η φιλοσοφία της επέμβασης αυτής ξεκίνησε από προσπάθεια να φτιάξουμε καινούριο ιστό σε κακώσεις του πέους, σε νόσους πεϊρονή, σε άλλες κακώσεις, στο κέντρο που συνεργάζομαι στο Βελιγράδι, όπου είναι ένα κέντρο επανορθωτικής γενικά χειρουργικής και συγγενών ανομαλιών. Προσπαθήσαμε να βρούμε υλικό όταν είχαμε έλλειψη υλικού. Δηλαδή, όταν προσπαθούσαμε ένα πέος προβληματικό να βρούμε ιστό, προσπαθούσαμε να παράγουμε ιστό. Και έτσι ξεκίνησε αυτή η φιλοσοφία που χρησιμοποιείται και για αισθητικούς λόγους. Και βέβαια υπάρχει μια ιδιαιτερότητα ότι προσπαθώντας να βρούμε
όσο γίνεται κάτι καλύτερο για την αισθητική του πέους, βοηθούμε και τις καταστάσεις αυτές που έχουν πραγματικό πρόβλημα. Είναι όπως ο στήθος. Δηλαδή... Εάν δεν υπήρχε αυτή η τάση για να φτιάξουν όλες το στήθος τους, δεν θα είχε προαχθεί και τόσο πολύ η πλαστική του στήθους που βοηθάει τις γυναίκες που έχουν πρόβλημα. Να εξελιχθεί δηλαδή ιατρική πάνω σε αυτό. Δηλαδή η εξέλιξη οδηγείται από την αισθητική σε αυτές τις επεμβάσεις. Μάλιστα. Τελικά, γιατρέ μου, το μέγεθος μετράει ή όχι? Το μέγεθος μετράει, αλλά όχι ίσως εκεί που εννοεί κανένας όταν το πρωτολέει. Δηλαδή, βέβαια οι γυναίκες το ξέρουν καλύτερα αυτό, αλλά συνήθως όταν λέει κάποιος το μέγεθος μετράει, μπορεί να εννοεί ότι μετράει στο σεξ ή στην ικανοποίηση μιας συντρόφου. Αλλά σίγουρα στο πώς αισθάνεται ένας άντρας μετράει. Μια γυναίκα, για μια γυναίκα. Για μια γυναίκα δεν είμαι ειδικός, αλλά από ό,τι και εγώ ξέρω ως άντρας, στατιστικά δεν είναι τόσο σημαντικό. Συνήθως και όταν έχουν ερωτηθεί μάλιστα και γυναίκες οι οποίες μόνο το 21% σε μια στατιστική αναφέραν ότι τους ενδιαφέρει πολύ το μήκος του πέους και μόνο το 31% ανέφερε ότι τους ενδιαφέρει το πάχος του πέους. Ναι. Μάλιστα. Όταν έρχονται στο ιατρείο σας λένε ότι ρώτησαν κάποιο φίλο, δηλαδή οι άντρες μεταξύ τους δεν το συζητάνε πολύ εύκολα. Είναι ένα θέμα που δεν συζητάνε. Όχι. Συνήθως στο ίντερνετ. Στο ίντερνετ, προφανώς. Όχι, έχει ξεκινήσει να συζητάτε. Δηλαδή, μου έχουν έρθει ασθενείς από κάποιον χειρουργημένο, αλλά δεν είναι σπάνιο. Ξέρεις, στο ερωτηματολόγιο που μάθατε για μας. Ναι, πραγματικά. Σίγουρα δεν συμπληρώνω εκεί που λέει από κατά 95% είναι ίντερνετ. Ίντερνετ. Και αυτό είναι και λίγο επικίνδυνο. Γιατί ο καθένας στο ίντερνετ μπορεί να παρουσιάζει ό,τι θέλει και σε φωτογραφίες και δεν είναι τόσο απλό. Πρέπει και η αλήθεια είναι ότι χάνεις αρκετούς ασθενείς όταν τους λες πραγματικά τι πρόκειται να περιμένει. Τους λες ακριβώς αυτό που συμβαίνει, το ότι 3 μήνες χάνεις αρκετούς ασθενείς. Δηλαδή επαγγελματικά θα ήταν πολύ πιο εύκολο να πεις κάποιο μικρό ψέμα σε κάποιον ασθενή. Αλλά από την άλλη, για να βεβαιωθείς ότι αυτό που κάνεις έχει καλό αποτέλεσμα και είναι ευχαριστημένος ο ασθενής, πρέπει να επιλέγεις εντός εισαγωγικών αυτούς που πραγματικά θέλουν να κάνουν μια νορμάλ διόρθωση του πέους τους. Λοιπόν, εμείς θα σας ευχαριστήσουμε και νομίζω ότι το μήνυμα είναι ότι όλοι οι άνθρωποι πρέπει να νιώθουν καλά και να έχουν αυτοπεποίθηση με το σώμα τους, είτε είναι έτσι είτε θέλουν να το αλλάξουν.